Γιατί όλο το διάστημα προσπαθείς να σταματήσεις έναν εξέλικτο πολλαπλασιασμό και όταν έχεις φτάσει σε ένα σημείο περίπου στα μισά και λες ότι «ΟΚ, έχω άλλο τόσο και ίσως τα καταφέρω», έρχεται ένα μικρόβιο που δεν ήξερες τι θα συμβεί και το σταματάει. Ονομάζομαι Αρετή Ηλία, κατάγομαι από την Ελλάδα και ζω στην Αθήνα. Είμαι 26 χρονών, εργάζομαι ως φαρμακοποιός, εκτός από τη δουλειά μου που είναι ένα μεγάλο κομμάτι της ζωής μου, ασχολούμαι αρκετά με τον αθλητισμό, προσπαθώ να βρίσκω καθημερινά χρόνο ώστε να γυμνάζω το σώμα μου, σαν ένα κομμάτι αυτοφροντίδας πιο πολύ. Μ' αρέσει πολύ να μαγειρεύω και να μοιράζομαι το φαγητό με φίλους και οικογένεια και όποτε υπάρχει ελεύθερος χρόνος να ταξιδεύω. Πριν 13 χρόνια διαγνωστικά με οξύλινη πλαστική λευκαιμία, κάτι που άλλαξε ολιστικά εμένα. Έπρεπε να αποχωρήσω την οικογένειά μου, το σπίτι μου, να μεταφερθώ στην Αθήνα, ενώ ζούσα στην Εύβοια. Ήμουν 13 χρονών. Μόλις είχα τελειώσει την πρώτη γυμνασίου. Οπότε και αυτό ήταν ίσως πιο δύσκολο στο να κατανοήσω γιατί δεν είμαι με τα άλλα παιδιά, να παίζω, να τρέχω, να πηγαίνω σχολείο. Ποια είναι η εμπειρία σου με την αντιμικροβιακή αντοχή? Κατά τη διάρκεια, η θεραπεία χωρίζονταν σε κάποιους κύκλους. Κατά τη διάρκεια που τελείωνε ένας από τους κύκλους και μέναν κάποιες ημέρες ώστε να εμφανιστεί η τοξικότητα και το σώμα να ξαναέρθει σε κατάσταση να δεχτεί τον επόμενο κύκλο θεραπείων, υπήρξε ένας επίμονος πυρετός, όπως στην αρχή φάνηκε ως φυσιολογικό, αλλά το ότι με κανέναν τρόπο αυτό δεν σταματούσε και συνέχιζε και έφερνε και άλλη τοξικότητα μαζί του, έφερε την ανησυχία σε εσάς, στους γιατρούς, και σε εμάς εννοείται, γιατί δεν καταλαβαίναμε γιατί δεν προχωράει η θεραπεία. Εκεί μετά από περαιτέρω εξετάσεις καταλάβαμε ότι υπάρχει κάτι άλλο και δεν είναι η φυσιολογική τοξικότητα και είναι ένα μικρόβιο που έχω κολλήσει νοσοκομιακά. Το μικρόβιο ήταν η Klebsiella. Αυτό είναι ένα πραγματικά πολύ δύσκολο κομμάτι, γιατί πέρασε αρκετός χρόνος μέχρι να διαγνωστεί το μικρόβιο, οπότε και εκεί υπήρχε πάυση της θεραπείας και μετέπειτα μέχρι να δούμε με ποιο τρόπο και αν μπορούμε να καταπολεμήσουμε αυτό το μικρόβιο. Επίσης σταμάτησε η θεραπεία μου, κάτι το οποίο νομίζω γίνεται αντιληπτό ότι έφερνε σε επικίνδυνη θέση εμένα. Ξεκίνησε ένας άλλος αγώνας για τους γιατρούς και εννοείται για μένα, ώστε να αντιμετωπίσουν το μικρόβιο με αντιβιωτικά τα οποία δεν μπορούσαν. Στη συνέχεια δοκιμάστηκαν όλα τα υπάρχοντα αντιβιωτικά, από τα πιο απλά, τα ευρέως φάσματος, μέχρι και αντιβιωτικά που υπάρχουν μόνο ενδονοσοκομιακά για ισχυρές λοιμώξεις και ήταν πολύ δύσκολο, δεν έφερνε αποτέλεσμα. Έως ότου στη συνέχεια υπήρξε κάποιο μίξ αντιβιωτικών και σιγά σιγά και το σώμα θέλησε να φέρει το αποτέλεσμα συνδυαστικά με τη θεραπεία. Οι επιπλοκές μπορώ να πω με σιγουριά ότι ήταν οι πιο δύσκολες καθ' όλη τη διάρκεια της θεραπείας μου στο νοσοκομείο, που δεν ήταν λίγο, έμεινε εντός του νοσοκομείου ακριβώς ένα χρόνο. Όλη η θεραπεία μου υπήρχε εδώ, σε αυτό το σημάδι, όπου εδώ υπήρχε ο καθετήρας που έπαιρνα τις θεραπείες μου συνεχόμενα, μέρα, νύχτα. Ήταν πολύ πιο εύκολο να λαμβάνω τη θεραπεία μου έτσι. Το μικρόβιο αρκετά νωρίς αντιληφθήκαμε ότι είχε εισχωρήσει στο αίμα και είχε πάει πολύ κοντά στον καθετήρα και αυτό είναι κάτι που έπρεπε να αφαιρεθεί, γιατί ήταν πολύ επικίνδυνο. Ήταν μία μικρή απομόνωση, δεν έμπαιναν μέσα οι γιατροί, δεν έμπαιναν νοσηλευτές, μόνο ένας γιατρός, ένας νοσηλευτής, οι οποίοι φορούσαν ειδικές στολές. Ίσως τώρα τις έχουμε μάθει λόγω του κορονοϊού, τότε ήταν κάτι πρωτόγνωρο. Εννοείται πως είχα χάσει την επαφή με την οικογένειά μου, δεν μπορούσε να έρθει να με επισκεφτεί, ούτε να τους δω, ούτε από το παράθυρο. Οπότε και ψυχολογικά νομίζω καταλαβαίνουμε όλοι ότι ήταν πάρα πολύ δύσκολο να το αντιμετωπίσω. Και να μην ξεχνάμε ότι όλο αυτό εγώ ήμουν ένα μικρό παιδάκι. Οπότε ακόμα πιο δύσκολο. Ακριβώς. Όλο αυτό έγινε επειδή όντως ήταν ένα μικρόβιο το οποίο είχε δημιουργηθεί από την κατάχρηση των αντιβιωτικών. Και εκεί πρέπει να κατανοήσουμε νομίζω όλοι ότι το μικρόβιο δεν είναι αυτό. Δεν είμαστε εμείς που γινόμασταν τακτικοί στα αντιβιωτικά, αλλά το μικρόβιο. Γιγαντώνεται και έτσι δεν υπάρχει θεραπεία. Και συνήθως
προσβάλλει άτομα τα οποία ήδη έχουν μειωμένο νοσοποιητικό και δεν είναι εύκολο το ίδιο το σώμα να το αντιμετωπίσει, οπότε κάνει όλη την κατάσταση πολύ πιο δύσκολη, πολύ πιο επίπονη και αβεβαίη. Το ότι εγώ είμαι τυχερή και δυνατή και κατάφερα να το αντιμετωπίσω αυτό και να προχωρήσω και στη δεύτερη μάχη, δεν κάνει τόσο εύκολο και τόσο απλό την ιστορία για τους υπόλοιπους ασθενείς. Είμαι αρκετά συνειδητοποιημένη και καταλαβαίνω ότι εγώ αυτή τη στιγμή βρίσκομαι εδώ και μοιράζομαι την ιστορία μου, αλλά πάρα πολλοί ασθενείς άνθρωποι δεν κατάφεραν να βγουν ακέραιοι από αυτό και να συνεχίσουν είτε με άλλες μάχες είτε τη ζωή τους. Υπάρχει κάτι που μπορούμε να κάνουμε ώστε να μην δημιουργούνται ανθεκτικά μικρόβια? Τι θα ήθελες να πεις στον κόσμο? Το δικό μου μήνυμα θα ήθελα, όπως προσπαθώ εγώ που το έχω περάσει, έτσι και οποιοδήποτε άνθρωπος ο οποίος ίσως να το ακούει πρώτη φορά και να μην ξέρει τι είναι αυτό, αλλά μπορεί να ενημερωθείς, να δεις τι είναι αυτό, να ψάξεις, να είσαι την επόμενη φορά, να εμπιστεύεσαι πιο εύκολα στους επιστήμονες υγείας και να ακούς τι σου λένε, να κάνεις σωστά τον κύκλο της θεραπείας σου ή αν δεν το χρειάζεσαι, να μην το πάρεις. Αν έχω στο ντουλάπι μου ένα αντιβιωτικό και με πονάει ο λαιμός μου ή με πονάει το αυτί μου ή το δόντι μου, μην αποφασίσω μόνος μου ότι χρειάζομαι μία αντιβίωση, γιατί δεν τη χρειάζεσαι. Πρώτον, δεν θα σου προσφέρει τίποτα και δεύτερον, αυξάνεις την αντοχή των μικροβίων. Κυρίως αυτό, να ενημερωθούν γύρω από όλα αυτά, γιατί δεν είναι κάτι που είναι μακριά. Είναι κάτι που είναι στη διπλανή σου πόρτα και μπορεί να χτυπήσει και τη δική σου. Και δυστυχώς είναι αργά όταν θα χτυπήσει τη δική σου πόρτα. Καλό θα είναι να έχεις ενημερωθεί πριν συμβεί όλο αυτό για να μην συμβεί και να περιοριστεί όσο γίνεται πλέον.